Όπως λέει και ο τίτλος, δεν θέλω να το παραδεχτώ, αλλά οι γονείς μας είχαν δίκιο. Αυτό το γαμημένο κινητό φταίει για όλα. Αυτό γαμμένο κινητό. Θυμάμαι τους γονείς μου να μου λένε, βγες λίγο έξω, έχεις κολλήσει, είσαι πάνω στο κινητό όλη μέρα. Σήμερα δεν έχεις κάνει τίποτα, μόλις ξύπνησες, έπλυνες το πρόσωπό σου και το πρώτο πράγμα που έκανες ήταν να πιάσεις το κινητό. Είσαι ευχαριστημένος με αυτό το πράγμα? Πώς νιώθεις? Πάρε το γαμημένο ποδήλατο, πήγαινε μια βόλτα, κάνε κάτι, κάτσε διάβαζε. Έχεις εξεταστική, παράδειγμα. Τίποτα. Εδώ είχαν βγει τότε και τα πρώτα smartphone. Σερί. Το πρόβλημα είναι ότι κάποια άτομα δεν το καταλαβαίνουν ότι έχουν θέμα. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Είχα βγει με την κοπέλα μου, είχαμε πάει σε μια καφετέρια. Εν τω μεταξύ αυτή μαζί στη τσάντα της κρατάει πάντα Uno για να περνάει η ώρα. Όταν μιλάμε και δεν έχουμε κάτι να πούμε, παίζουμε Uno. Απέναντι από εμάς ήταν μια παρέα. Εντάξει, ήταν πάρα πολλά άτομα, αλλά θα πιάσω τη συγκεκριμένη παρέα. 16-17 χρονών. Κορίτσια και αγόρια μαζί. Από τότε που μπήκαμε μέσα στη καφετέρια, γιατί καθόμουν έβλεπα λίγο τι γίνεται τριγύρω, μέχρι όταν τελειώσαμε και φύγαμε από την καφετέρια, θα σας πω συγκεκριμένα, εδώ, κολλημένα. Και προβληματίστηκα με τη λογική ότι για ποιο λόγο βγήκατε? Πες μου ένα γαμημένο λόγο που βγαίνεις για καφέ και δεν μιλάς με τον άλλον απέναντι. Έχουμε βγει για συζήτηση, έχουμε βγει για να πούμε 2-3 πράγματα. Α, ήρθε το φαγητό. Ωραία. Τρώγανε. Και εδώ. Κοίτα, βάζω και τον εαυτό μου μέσα. Και εγώ όταν έχω φαγητό θέλω να κοιτάω YouTube. Το βάζω το κινητό και βλέπω YouTube. Το καταλαβαίνω. Αλλά έχεις βγει με την παρέα σου. Ας το γαμίδι κάπου στην άκρη και μίλα. Πείτε 2-3 πράγματα ρε φίλε, γι' αυτό λόγο έχετε βγει. Άμα ήταν να μην βγαίνατε, καθίστε σπίτι, πάρετε βιντεοκλήση ο ένας τον άλλον όταν είναι και άντε γεια. Το πρόβλημα είναι ότι στην τουαλέτα με το κινητό, στο τραπέζι με το κινητό, στο κρεβάτι πριν κοιμηθείς με το κινητό, που έρευνες δείχνουν αυτή τη στιγμή ότι αυτό δεν σου κάνει καλό. Και εγώ βάζω και τον εαυτό μου μέσα. Βλέπω ότι προβλήματα μου δημιουργεί με τον ύπνο. Τρέχω για μελέτες ύπνου, όχι ότι φταίει συγκεκριμένα το κινητό, αλλά γενικά το λέω. Επηρεάζει και αυτό. Μη μιλήσω για τα μικρά παιδιά και τους γονείς τους. Δηλαδή, κάνεις ένα παιδί. Και το καταλαβαίνω, είσαι γονέας, θες να κάνεις τις δουλειές σου, να πας στη δουλειά, να βγεις λίγο, να ξεσκάσεις κτλ. Αφήνεις ένα τάμπλετ στο μικρό 4 χρονών, 5 χρονών, το αφήνεις και αποβλακώνεται από μικρό ρε φίλε. Εδώ βλέπω εγώ τον εαυτό μου ότι έχω κολλήσει. Φαντάσου ένα μικρό παιδί που τώρα αρχίζει το μυαλό του να αναπτύσσεται, να παίρνει ένα τάμπλετ και να αρχίζει το Sigma Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy, Brain Rot,
Ριζ και όλα αυτά που έχουν βγει τώρα, όλες αυτές οι παπαριές. Και στην πραγματικότητα καινούρια γλώσσα, ρε φίλε, καινούρια γλώσσα. Δηλαδή, μπορώ να το καταλάβω. Επικοινωνούν αποβλακωμένα τα μικρά παιδιά αυτή τη στιγμή. Εν τω μεταξύ, να ενημερώσω ότι άμα ακούς μπιπ σε κάθε βρισιά, σημαίνει ότι το YouTube δεν με έχει αφήσει να το ανεβάσω έτσι ομά το βίντεο, για να καταλάβουμε και τι συμβαίνει. Κοίτα, να μην λέμε μόνο τα αρνητικά, αυτό το πράγμα είναι μια σωτηρία. Η τεχνολογία έχει αναπτυχθεί με πάρα πολλούς γρήγορους ρυθμούς και αυτό, φίλε, είναι μια σωτηρία. Μιλάμε με τον άλλον μίλια μακριά. Επικοινωνείς με άτομα που σου λείπουνε. Έχει βοηθήσει σε πάρα πολλά πράγματα. Το βίντεο που κάνω αυτή τη στιγμή για να επικοινωνήσω μαζί σου, να δεις το βίντεο και 1000 άλλα, και τα ξέρουμε τα θετικά που έχει το κινητό. Υπάρχουν πάρα πολλά θετικά. Αλλά από την άλλη είναι ο εθισμός, ρε, που σου έχει δημιουργήσει το κινητό. Και εμένα και σε όλους μας. Είσαι στη δουλειά και θες να ξεσκάσεις, να κάνεις κάτι, θα μπεις στο κινητό. Βαριέσαι, θα μπεις στο κινητό. Όπως είπαμε πριν θα φας, θα μπεις στο κινητό. Είμαστε εθισμένοι σε πολλά πράγματα. Δυστυχώς ή ευτυχώς, χρειάζεται να έχουμε άλλο έναν εθισμό, ρε φίλε. Καθόμουν χτες και το σκεφτόμουν όλο αυτό. Για αυτό το λόγο κάνω και αυτό το βίντεο. Σκεφτόμουν και λέω, πόσο καιρό έχω να πάω έξω, ρε φίλε. Εννοώ σε φύση, να βγω. Είμαι σε φάση να αγοράσω και ένα ποδήλατο, να φύγω, να πάρω τα βουνά, μα το Θεό και την Παναγία, και να ξεχαστώ, να πάω να ανέβω σε ένα βουνό πάνω, έτσι, να δω λίγο τι γίνεται από κάτω. Να δω την Αθήνα. Μη πιάσω το θέμα των social media, που παίζουν τόσο συναισθηματικό χειρισμό. Υπάρχει τόσο μεγάλη χειραγώγηση συναισθημάτων μέσα από τα social media. Με τον πόνο σου βγάζουν φράγκα. Κάτι που έχω καταλάβει στη ζωή μου αυτή τη στιγμή είναι ότι όταν κάτι είναι τόσο εύκολο να το κατακτήσεις και να το έχεις, όταν σου δίνεται με λίγα λόγια κάτι τόσο εύκολα, ή το παίρνεις ή στο δίνουν ή το κατακτάς πάρα πολύ εύκολα, είναι βλαβερό, γιατί είναι καταστροφικό για την υγεία σου και γενικά για σένα σαν άνθρωπο. Τι εννοώ? Πόσο εύκολο είναι να παραγγείλεις, δηλαδή να πάρεις κάτι απ' έξω, με ένα κλικ, παίρνεις το κινητό, μπαίνεις η food, παραγγελία, και το έχεις σε 30 λεπτά στην πόρτα σου, ρε φίλε. Πόσο καλό είναι από τη μία μεριά αυτό, γιατί μπορεί να μην έχεις μαγειρέψει και θες να φας κάτι άλλο έτσι απ' έξω. Το καταλαβαίνω. Αλλά από τη μία πόσο καταστροφικό είναι άμα το σκεφτείς. Πόσο εύκολο έχει γίνει αυτό. Η επιβίωση. Είχαμε προγραμματιστεί, είμαστε από παλιά προγραμματισμένοι το να κυνηγάμε το θύραμα και να τρώμε και τα λοιπά. Μου πεις τώρα θα γυρίσουμε στο προ-Χριστού, και τα λοιπά, τώρα Homo sapiens και δεν ξέρω κι εγώ από αυτά. Όχι, αλλά πόσο εύκολο έχει γίνει και πόσο καταστροφικό είναι από το να μπεις στη γαμημένη κουζίνα και να φτιάξει κάτι που στην τελική θα είναι 99% πιο υγιεινό από αυτό που πήρες απ' έξω. Το πρόβλημα είναι ότι μας κουράζει η διαδικασία, σε εισαγωγικά πάντα. Θέλουμε τσακ μπαμ, μπαίνουμε, αγοράζουμε, τέλος. Ρούχα. Αντί να διαβάσουμε κάποιο βιβλίο, που το βιβλίο, ρε φίλε, εγώ δεν διάβαζα βιβλία. Ήμουν κολλημένος στο κινητό, δεν διάβαζα βιβλία. Και άρχισα. Επίσης είναι και αυτή η χειραγώγηση που πέφτει και θα μιλήσουμε και για το εκπαιδευτικό σύστημα σε άλλο βίντεο. Αλλά είναι και αυτή η χειραγώγηση που πέφτει στο εκπαιδευτικό σύστημα, που όλοι το ξέρουμε. Διαβάζουμε βιβλία που δεν γουστάρουμε καν. Κάνουμε μαθήματα που δεν γουστάρουμε καν. Και από μικρά παιδιά
Έχει μπει στη ψυχολογία μας το ότι το βιβλίο είναι κάτι σαν αγκαρία. Εγώ έτσι το είχα ψυχολογικά μέσα μου. Έλα μου ντε όμως που τα εξωσχολικά βιβλία είναι θησαυρός, είναι ό,τι καλύτερο με έχουν κάνει τόσο πιο καλά ψυχολογικά και σωματικά και ό,τι θες ρε φίλε. Τα βιβλία είναι θησαυρός άμα κάτσεις και βρεις τα σωστά να τα διαβάσεις. Και δεν το παίρνουμε να διαβάσουμε ένα βιβλίο, είμαστε εδώ, scroll όλη μέρα, όλη νύχτα, χαμένοι. Τα social media που πάμε λίγο πάλι ξανά στα social media που παίζουν είναι ένα roller coaster συναισθημάτων. Μπαίνεις στο TikTok, ωραία, σου πετάει ένα βίντεο με κάποιον που έχει προβλήματα σωματικά, στεναχωριέσαι. Μετά σου πετάει το Sigma Boy, πετάει το σκουπίδι. Συνεχίζουμε. Πετάει ένα κουταβάκι, χαίρεσαι και τα λοιπά. Σου πετάει ένα trend που και αυτά είναι χειραγωγήσιμα. Όλα παίζουν ρόλο. Κάτσε σκέψου. Και που θέλω να καταλήξω. Θα πιάσω και τις άλλες πλατφόρμες, αλλά μιλάω για το TikTok. Έχει καταστρέψει το attention span μας. Άμα το λέω σωστά, attention span. Δεν μπορώ, τώρα το φτιάχνω, να κάτσω να δω βίντεο πάνω από 2 ώρες, εκτός από τον Σάκη και τον Αλέκο. Τα live stream, κοίταξε. Εκεί δεν μπορώ. Άμα δω όλο το live stream ρε φίλε, δεν μπορώ. Υπάρχουν και κάποια podcast και τα λοιπά, και να μην λέω και μόνο βλακίες. Κάθομαι και βλέπω 2 ώρα, 3 ώρα, δίνω πόνο. Αλλά είναι κάτι βίντεο που δεν μπορώ. Πατάω το επί 2 για να φύγουν ρε φίλε, να τα δω όσο πιο γρήγορα γίνεται, να πάρω την πληροφορία και άντε γεια. Μας έχει κάνει πάρα πολύ κακό το TikTok. Και όχι μόνο το TikTok, το Insta. Ψεύτικα προφίλ. Τι εννοώ? Influencers που σου δείχνουν τη ζωή τους. Σου δείχνουν μια ζωή που εσύ δεν θα έχεις ποτέ. Σου δείχνουν μια ζωή ψεύτικη, γιατί αυτή δεν είναι η πραγματική ζωή. Η πραγματική ζωή είναι τα απλά, τα λιτά πράγματα. Σου δείχνουν, πήρα αυτή τη τσάντα, έκανα αυτή τη τσάντα, πρέπει να είσαι έτσι μέχρι τα 20 σου. Έχω προβληματιστεί και δεν ξέρω τι να πω. Μακάρι όλο αυτό να είναι για θετικό, αν και δεν το βλέπω. Εχθές έβαλα ένα challenge στον εαυτό μου και λέω, μετά από τα βίντεο και όλα αυτά που είδα που αρχίζουν να με ξυπνάνε λίγο, έβαλα ένα challenge και λέω, κάνε την προσπάθεια να κάθεσαι όσο πιο λίγο γίνεται στο κινητό. Αρχίζω να φτιάχνω κάποια πράγματα στη ζωή μου, τη διατροφή μου, λίγο να διαβάζω βιβλία, να ξεχνιέμαι, απλά με βλέπω πάρα πολύ στο κινητό. Κολλάω κάποιες στιγμές και λέω τι θα μπορούσα να κάνω καλύτερο. Είναι κάτι που με τρώει μέσα μου ρε φίλε. Λέω κάτι δεν πάει καλά. Είναι και χειραγώγηση που σου έχουν βάλει. Βλέπω βιντεάκια στο YouTube. Πρέπει μέχρι τα 20 σου να πετύχεις αυτό μέχρι... Όχι φίλε. Ξέρεις την τελική τι πρέπει να κάνεις? Ζήσε. Ζήσε το τώρα. Ξέχνα το παρελθόν. Άσε τις σκέψεις. Άσε το τι έχει γίνει μέχρι στιγμής. Ζήσε το τώρα. Ας το γαμημένο σε μια άκρη. Βγες έξω. Παράδειγμα ρε φίλε. Τις έχεις δει τις γάτες που μπορούν να κάτσουν για μισή ώρα και να μην κάνουν τίποτα? Τα σκυλιά, τα ζώα γενικά δεν κάνουν τίποτα. Δεν έχουν κριτική σκέψη. Δεν έχουν προβλήματα στο μυαλό τους. Στα τέτοια τους αράζουν και δεν τους νοιάζει τίποτα. Έχουμε ξεχάσει να ζούμε. Ξεχάσαμε να ζούμε με όλα αυτά τα μαλακισμένα θέματα και τα κινητά και όλο μπαίνουμε σε σκέψεις. Κάτσε αν μπορείς 20 λεπτά χωρίς να σκεφτείς κάτι.
θα πάει το μυαλό σου να σκεφτεί αρνητικά, βλακίες, ότι πάω να πιάσω το κινητό γιατί βαριέμαι. Δεν μπορούμε να κάτσουμε 20 λεπτά, ρε φίλε, χωρίς να κάνεις τίποτα. Προσπάθησα να το κάνω, μπαίνω μέσα. Έχουμε δημιουργηθεί, τώρα έχουμε χειραγωγηθεί τόσο άσχημα που μπαίνουμε σε σκέψεις. Δεν μπορούμε να ζήσουμε το τώρα. Δεν μπορούμε να το ζήσουμε. Και αυτό με προβληματίζει πάρα πολύ. Και αυτός είναι τώρα ένας λόγος να αρχίσω να κάνω βίντεο, ρε φίλε. Να ξεφύγω λίγο, να κάνω κάτι. Τώρα εγώ θα είμαι στο κινητό μέχρι να πιάσω βάρδια. Αυτό το βίντεο με στεναχώρησε λίγο, ρε φίλε. Προσπαθώ στα βίντεο να είμαι όσο πιο πραγματικό σε αυτός. Κάποιες φορές λίγο κολλάω γιατί θέλω να φαίνομαι καλά στην κάμερα, αυτό και εκείνο. Που πάλι και όλο αυτό χειραγώγηση είναι. Θέλουμε να φαινόμαστε λίγο πιο σωστοί, να μην κριντζάρουμε, να μην κάνουμε. Να είσαι αυτός σου. Προσπαθώ και εγώ να το φτιάξω. Δεν είναι εύκολο. Λογικά σε αυτό το κανάλι που έχω δημιουργήσει το έχω αφήσει στην άκρη γιατί άλλο ένα θέμα που σου δημιουργεί το ίντερνετ είναι το ότι συγκρίνεις τον εαυτό σου με άλλους. Έκανα σύγκριση του εαυτού μου με κάποιον που έχει 1000 μέρες, 2000 μέρες, έχει 2 χρόνια πάνω στο επάγγελμα αυτό, δηλαδή να κάνει YouTube και τα λοιπά. Σύγκρινα τη ζωή μου με αυτόν, με την έννοια ότι άμα κάνω τώρα βίντεο θα είναι χάλια, θα είναι αυτό. Ας είναι. Ξέρω αυτό το βίντεο δεν θα είναι και το καλύτερο. Ξέρω ότι δεν θα το δείτε όλοι. Γιατί έχουμε φάει όλη αυτή τη χειραγώγηση που είπα. Έχουμε... το attention span έχει φτάσει στο 1 δευτερόλεπτο. Έτσι πως κάνουμε. Κουράστηκα. Έχω κουραστεί και λέω, ξέρεις κάτι, άστο το γαμίδι. Μετά από τόσα χρόνια χθες πήρα βιβλίο το βράδυ και διάβασα για να κοιμηθώ. Ξέρεις τι έγινε? Στην 3η σελίδα κοιμήθηκα. Με έπιασε ο ύπνος στην 3η σελίδα. Που στο κινητό δεν θα με πιάνε. Μπορεί να καθόμουν και 3 ώρες να κάνω scroll. Με έπιασε ο ύπνος. Κοιμήθηκα σαν άνθρωπος, ρε φίλε. Μπορεί αυτό το βίντεο να σε στεναχώρησε. Μπορεί να σε έβαλε σε σκέψεις. Μπορεί 1002 πράγματα. Θα σου έλεγα κάνει τα τυπικά like, subscribe και 1002, αλλά αυτό που μπορώ να σου πω είναι ότι ξέρεις κάτι, ούτε αυτό το βίντεο μην κάτσεις να το δεις. Βγες έξω, πάρε ένα καφέ, πιες με την κοπέλα σου, πήγαινε μίλα σε άλλα άτομα, γνώρισε καινούριες παρέες, κάνε σωστή διατροφή, γιατί όλα έχουν γίνει πάρα πολύ εύκολα και ό,τι είναι πιο εύκολο τόσο... Ό,τι σου δίνεται τόσο εύκολα, τόσο πιο καταστροφικό είναι για την υγεία σου, για την ψυχολογία σου. Κερδίζουν φράγκαρες από τα συναισθήματά μας, από το μυαλό μας, από τις διαφημίσεις, από όλα. Κερδίζουν φράγκα, ρε φίλε. Παίζουν με τα συναισθήματά μας στα social media. Και κάποια άτομα δεν το καταλαβαίνουν. Έψαχνα για ποδήλατο χθες. Το πρώτο πράγμα μετά από λίγο που μπήκα στο Facebook ήταν, μου πέταξε διαφήμιση για ποδήλατο. Μας ακούνε, παίζουν με τα συναισθήματά μας. Έχουνε τον αλγόριθμο που κάνει θαύματα, ρε φίλε. Αυτό το βίντεο θα πάει πολύ. Θα είναι αρκετά μεγάλο, το ξέρω. Αλλά δεν με ενδιαφέρει. Θέλω απλά να τα λέω και να το ανεβάζω. Μπορεί να φάει κανένα μικρό edit γιατί σε κάποιες στιγμές κολλάω. Αλλά αυτό. Εύχομαι να είσαι καλά. Εύχομαι να μας φύγει αυτός ο εθισμός που έχουμε με τα κινητά και όλους τους άλλους εθισμούς. Να πηγαίνουμε
μπροστά, να κάνουμε κάτι γαμάτο. Να είμαστε παραγωγικοί. Έχω χάσει την παραγωγικότητά μου τόσο καιρό. Μου πονάει η μέση, ρε φίλε. Είμαι 26 χρόνων και μου πονάει η μέση. Εχθές περπατούσα, προσπάθησα να μην κάτσω στην καρέκλα για μεγάλο χρονικό διάστημα και σταμάτησε ο πόνος επειδή περπάτησα. Περπάτησα, ρε μάλακα. Τέλος πάντων, σ' αγαπώ. Να προσέχεις. Πήγαινε στη μητέρα σου, γιατί πρέπει να τους ακούμε κάποιες φορές τους γονείς μας. Πήγαινε στη μητέρα σου, πήγαινε στον πατέρα σου, δώσε μια αγκαλιά, δώσε ένα φιλί, γιατί δεν τους έχουμε για πάρα πολύ. Και να τους ακούμε. Να τους ακούμε γιατί κάποιες φορές έχουν δίκιο, ρε φίλε, και δεν το καταλαβαίνουμε. Είμαστε μικρά, είμαστε μαλακισμένα. Να ακούμε τους γονείς μας. Έτσι μου έρχεται να γίνω μοναχός. Μη γελάς καθόλου. Φαντάσου στο Άγιο Όρος τι ηρεμία υπάρχει ψυχολογική. Πόσο ήρεμα είναι τα πράγματα εκεί. Δεν έχουν κινητά, δεν έχουν ιστορίες, δεν έχουν θέματα καθόλου. Ξυπνάνε, κάνουν τι τους φωτίσει ο Θεός και συνεχίζουν την ημέρα τους. Αυτό εδώ μας έχει καταστρέψει. Τέλος πάντων, να προσέχεις και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.